Ποσειδώνιο στις Πέτσες είναι ένα από τα πιο όμορφα αλλά και ιστορικά ξενοδοχεία της χώρας μας. Ο Μανώλης Βορδώνης είναι ο άνθρωπος που του ξανά δώσε ζωή. Κύριε Βορδώνη, καταρχήν θέλω να μου πείτε πώς βρεθήκατε στις Πέτσες και πότε. Πρέπει να σε πω κυρία Κλιμάκη ή Σιλβιάκη. Σιλβιάκη. Σιλβιάκη θα σε πω. Είναι παλιά ιστορία. Θυμάμαι τον μπάρμπα μου, τον Γιώργη τον Ρουσέν, ο οποίος είχε ένα όνειρο. Τότε το βαπόρι ερχόταν και δεν υπήρχε μόλος. Ναι. Ερχόταν το Καλαμάρα, μετά το Πίνδος, πηγαίναν τα βαρκάκια, βγάζαν τους ανθρώπους, κουβαλάγαν τις γαλίτσες. Είχε το όνειρο να κάνουμε ένα μόλο. Αγοράσανε ένα παλιό γερμανικό τσιμεντόπλιο, το βουλιάξανε, το λέω βουλιάξανε γιατί ήταν και ο πατέρας μου μαζί, και το στηρίξανε και αυτός ο μόλος που βλέπουμε είναι αυτό το τσιμεντόπλιο, το οποίο σε εποχή φτώχειας έγινε ο μόλος των Σπετσών. Τι δεκαετία περίπου? 50. Μάλιστα. Τότε ήμουν πολύ μικρό παιδάκι. Θυμάμαι λοιπόν τον μπάρμπα μου να με βουτάει και να με πετάει στη θάλασσα. Και εκεί έμαθα πρώτα να κολυμπάω. Με θυμάμαι να βγαίνω με πανικό και να τρέχω, και ακόμα στη μνήμη μου είναι ο πόνος από τα βότσαλα στα παιδικά πατουσάκια ενός παιδιού που τρέχει φοβισμένο. Αυτό ήταν καθοριστικό για μένα, για τη σχέση με τις Πέτσες και για τη σχέση μου με αυτό το κτίριο, το οποίο τρέχοντας φοβισμένος έφτασα εδώ και το είδα στο μεγαλείο. Η υποδομή των Σπετσών εκείνη την εποχή ήταν κάτι στο οποίο μετήχε και ο πατέρας μου και το ζούσα και εγώ σαν παιδί. Εκεί είχαμε μια μεγάλη περιπέτεια, γιατί ήταν ένας φοβερός σωρόκος. Πήρε τις μπίγες, πήρε τους γερανούς, πήρε τα καΐκια και αυτό δημιούργησε μια μεγάλη περιπέτεια στην οικογένεια. Τα χρήματα τα οποία είχαν βγει χαθήκαν εκεί για πρώτη φορά. Γι' αυτό μου η μάνα μου τον τσίρα για το κοσιάδι, παιδάκι μου, μην μπλέξεις. Και δεν λέω, Μανούλα, θα μπλέξεις. Ανάργυρος το όνομα, Σωτήριος Ανάργυρος, ο ευεργέτης των Σπετσών. Και η μοιραία προσωπικότητα για όλη μας την οικογένεια. Το έργο αυτού του ανθρώπου πέθανε. Ρήμαζε στα χρόνια. Και κάποιος έπρεπε να το κάνει και έτσι μπλέξαμε. Ο οποίος ήρθε από την Αμερική, έβγαλε μια σημαντική περιουσία και ήρθε και την επένδυσε στο νησί. Είναι ένα παιδί από μια οικογένεια εύπορη καταρχήν, με βαπόρια, η οποία έχασε την περιουσία της στον αγώνα για την απελευθέρωση. Έτσι το παιδί αυτό, στα τέλη του προηγούμενου αιώνα, έφυγε, όπως γράφει η βιογραφία του, κυριολεκτικά ξυπόλυτο. Και έφτασε στην Αμερική σαν καπνεργάτης, όπου ο εργοδότης του, τα τσιγάρα τότε λεγόντουσαν Μουράτ, και είναι μια μεγάλη διεθνής εταιρεία, εκτίμησε αυτό το παιδί που ήθελε να τα κάνει όλα τόσο καλά, τον υιοθέτησε και ξαφνικά ο Σωτήριος Ανάργυρος, αυτό το παιδί, ξεκινώντας από το ξυπόλυτο, βρέθηκε με μια τεράστια περιουσία. Αυτή την περιουσία κάποια στιγμή ορίμασε στο μυαλό του η ανάγκη να την φέρει στον τόπο του και να κάνει στον τόπο του ό,τι καλύτερο είχε δει σε αυτό το ταξίδι. Παραμονή Χριστουγέννων 1928. Φώναξε του συμπολίτη και τους είπε, εμένα με βοήθησε ο Θεός να αποκτήσω περιουσία. Στον τόπο μου υπάρχει αφάνταστη φτώχεια. Εκείνη την εποχή υπήρχε νομίζω ως και πανούκλες στις Πέτσες και πείνα. Σεις, οι συμπολίτες μου, στην φτώχεια κατακαίεται το δάσος. Και το δάσος είναι πολύτιμο για το νησί μας. Θα σας κάνω μια πρόταση.
προτίθεμαι να αγοράσω άπαντα τα εις τους λόγους κτήματά σας, ισίαν τιμήν σεις ορίσετε. Η χώρα εκείνη τον καιρό ήταν ρημαγμένη, ναι, μετά από 2 πολέμους. Έγινε φίλος με τον Ελευθέριο Βενιζέλο και δημιουργήσαν μαζί το όραμα να κάνουν ένα σχολείο το οποίο θα αναπτύξει νέους άνδρας, μια γενιά με ευγένεια στην ψυχή, γερό σώμα, μεγάλη μόρφωση και υψηλά ιδανικά, οι οποίοι θα αναστήσουν τη χώρα. Έκανε μια πρότυπο σχολή για τα δεδομένα της εποχής. Τα πρότυπα του Ήτον και του Χάρολ. Ακριβώς. She keeps a Moet Chandon in a pretty cabinet. Anthony Case, she says, just like Marie Antoinette, building a remedy for Khrushchev and Kennedy. At a time of invitation you can't decline. Δημιούργησε το Ποσειδόνιο με το όραμα να φέρει την ανερχόμενη αστική τάξη της Ελλάδας, τους βασιλιάδες, τους πολιτικούς, τους ξένους βασιλιάδες. Τον πολέμησαν όμως οι Μετσιώτες. Έφυγε με το παράπονο. Έφυγε με ένα παράπονο. Μετά από έναν δημόσιο διαγωνισμό, ναι, συμμετείχαμε και εφόσον κάποιος το ανέλαβε αλλά μετά το εγκατέλειψε διότι φοβήθηκε, ήρθαμε εμείς και το φοβόμασταν μεν, αλλά είχαμε και αυτή τη μανία και το αναλάβαμε. Για πόσα χρόνια το έχετε αναλάβει? Το έχουμε αναλάβει για 50 χρόνια, μένουν τώρα περίπου 46, με την δυνατότητα, αν το θέλει η σχολή και εμείς, να επεκτείνουμε τη σύμβαση για άλλα 50. Η περίοδος της ανακαίνησης ήταν μια επίπονη διαδικασία. Η δυσκολία ήταν ότι ανακαινίζαμε και ξαναζωντανεύουμε ένα μνημείο της χώρας. Με τους ελέγχους του Υπουργείου Πολιτισμού, της πρώτης εφορίας, της δεύτερης εφορίας, των πολεμικών υπηρεσιών. Δύσκολη διαδικασία. Με ένα άξιο έργο, το οποίο το αναγνώριζαν οι υπηρεσίες. Με μια καλή διαφανή τεκμηρίωση, όλο το Ποσειδόνιο στο επίπεδο της δημόσιας διοίκησης και της αδειοδότησης κύλησε με προβλήματα, με καθυστερήσεις, αλλά χωρίς εμπόδια. Ξεκίνησε το Ποσειδόνιο. Τα εμπόδια αρχίσαν να έρχονται όταν ξεκίνησε η ελληνική κακοδαιμονία. Σαν επένδυση, ανακαίνιση του Ποσειδονίου από το 2004, πόσα χρήματα σύνολο έχουν επενδυθεί? Επενδυθήκαν για το κτίριο 17-18. 17-18 εκατομμύρια. Ναι, αλλά ξοδευτήκανε ώστε να ζωντανέψει και να αρχίσει να ξεφεύγει από την περίοδο των τεράστιων ζημιών και να πατήσει τα ποδάρια του αρκετά ακόμα. Το Ποσειδόνιο είναι ένα μνημείο της χώρας. Ένα μοναδικό κτίριο στην Ευρώπη και ένα μοναδικό κτίριο στον κόσμο συνδυάσκεται στο Ποσειδόνιο την πλατεία τη θάλασσα. Αντίστοιχο στη χώρα μας μόνο το Ακτέον στο Φάληρο μπορούμε να πούμε ότι ήταν. Υπήρχε, αλλά δυστυχώς το χάσαμε. Αντίστοιχο στον κόσμο είναι το Hotel de Benz στη Βενετία. Η δουλειά μου είναι, εγώ σπούδασα φυσική και μετά λίγο φιλοσοφία. Μετά βρέθηκα στην ναυτιλία, η οποία με έφερνε κοντά σε αυτό που αγαπάω πάρα πολύ, που είναι η θάλασσα. Δεν είχαμε καμία σχέση με αυτή τη δουλειά. Όμως,
Όταν γινόντουσαν οι 5 διαγωνισμοί οι δημόσιοι και κανείς δεν το έκανε και κάποιος έπρεπε να το κάνει, σε αυτό το παγκάκι εκεί η σκέψη ήταν, πες ότι το παίρνει ένας Γερμανός ξενοδόχος και γεμίζει Γερμανούς οι οποίοι πίνουν μπύρες. Τι θα αισθάνεσαι εσύ από κάτω που μεγάλωσες εδώ? Ποιο είναι το όραμα αυτή τη στιγμή για το Ποσειδόνιο? Να γίνει το Ποσειδόνιο ένα σημείο συγκέντρωσης σκέψης, πολιτισμού, τέχνης, καλής ενέργειας, εκθέσεις ζωγραφικής, οι πρέσβεις των αραβικών χωρών που μιλήσαμε για την ειρήνη, επιχειρηματικές δράσεις που έχουν σχέση με την Ελλάδα. Ίσως δούμε και αναβίωση της σχολής κάποια στιγμή. Αυτό, η υπόσχεσή μας και η προσπάθειά μας είναι ότι θα είμαστε πάντα παραστάτες στην διοίκηση της σχολής, στο όραμά της να ξαναγεννήσει τη σχολή. Τι σας εκνευρίζει πιο πολύ σε αυτή τη χώρα? Τίποτα. Τίποτα, δεν μπορεί. Όχι, εγώ θα πω κάτι το οποίο νομίζω ότι είναι σημαντικό. Μέσα στη γενική απαξία της κοινωνίας προσπαθούν οι πολιτικοί, παίρνοντας πάνω όλο το βάρος, να ζωντανέψουν την Ελλάδα. Με μέσα μακροοικονομικά, με από πάνω προς τα κάτω. Εγώ αυτό που πιστεύω ήταν ότι ο Λεωνίδας ήταν απαραίτητος για τις Θερμοπύλες. Η στρατηγική του και εκείνος σαν αρχηγός. Αν δεν ήταν όμως οι 300 και οι πλατεείς 400 που σώμα με σώμα κάναν τον πόλεμο, δεν θα υπήρχαν οι Θερμοπύλες. Τι θέλω να πω? Και τι με στεναχωρεί, όχι με εκνευρίζει, γιατί με τα γκρίζα μου λίγα έχω μάθει να μην εκνευρίζει. Με στεναχωρεί και το λέω τώρα στη νέα γενιά, αυτό που πιστεύω ότι αξίζει να κάνουμε όλοι είναι να ξαναφέρουμε την εμψύχωση στην κοινωνία μας. Χωρίς την κοινωνία δεν γίνεται ανάπτυξη. Ο γυμναστής να γίνει καλύτερος, η κομμότρια καλύτερο, ο μηχανικός καλύτερος, ο παγωτάς καλύτερος. Όλοι να είμαστε καλύτεροι σε αυτό που είμαστε. Και εγώ δεν έχω αμφιβολία ότι αν όλοι αποφασίσουμε σήμερα, γιατί το έχουμε στο DNA μας, δεν υπάρχει λόγος να πάμε ξανά στο σχολείο, ούτε κάποιος να μας το διδάξει. Είναι εδώ οι αξίες μας. Λοιπόν, αν αυτές τις αξίες κάνουμε ένα κλικ και τις αφήσουμε να ξαναγεννηθούν ή τις ενεργοποιήσουμε, η Ελλάδα πετάει πάρα πολύ ψηλά. Αυτό λοιπόν είναι η στεναχώρια μου, όχι ο κνευρισμός μου, και η μεγάλη χαρά και απόλυτη βεβαιότητα ότι εσείς θα το κάνετε.